δεν σου έδειξα τόση ώρα, δεν σου έδειξα ένα ωραίο κλασάτο φανταστικό velvet κοστούμι, το οποίο είναι και πάρα πολύ τάση τώρα που έρχονται οι γιορτές. Για εσάς λοιπόν που θέλετε ένα ωραίο chic κουστούμι, σας έχω το καλύτερο. Εγώ το έχω βάλει nude από μέσα, αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε το τοπάκι σας, το τισερτάκι σας, το λινζερί σας, ό,τι θέλετε, το μπούστο σας. Έρχομαι για να δείτε λεπτομέρεια με στράση, η οποία είναι φανταστική τρέσα γύρω-γύρω εδώ στο γεκά. Και εννοείται κουμπί, βαθύ, ωραίο δεκάτ, μπορείς να το βάλεις και έτσι όπως εγώ, αλλά μπορείς όπως σας είπα και με το από μέσα σας. Θα σηκώσω λίγο για να δεις το παντελόνι που έχει και αυτό την ίδια τρισούλα εδώ και μπορείς να τα βάλεις φυσικά και χωριστά. Χωριστά το παντελόνι, χωριστά το σακάκι. Με το τζιν σου, με ένα τοπάκι, το παντελόνι κτλ. Velvet όλο με τέλειο στρώσιμο και θα σου πω ότι κάνει και καμπάνα στο τέλος και πάρα πολύ μου αρέσει. Είτε με γόβα είτε με πέδιλο, λαστιχάκι που σου το έδειξα και θα σου πω ότι είναι one size, καλύπτει small, medium και large και είναι στα 84 ευρώ και θα σου αφήσω γρήγορα το link.